Γεια σας παιδιά, Γκάμπριελ εδώ και στο σημερινό το βίντεο θα κάνουμε εννοείται mukbang. Καταρχάς, πριν ξεκινήσει το βίντεο, όσοι δεν έχετε κάνει εγγραφή, μπορείτε να ρίξετε μία εγγραφή τώρα στο κανάλι μου και να κάνετε και ένα like στο βίντεο για να μου δείξετε ότι σας άρεσε. Πάμε τώρα γρήγορα σε ένα food porn. Όπως είδατε, στο σημερινό το βίντεο έχουμε ριζότο με μανιτάρια, αγαπάμε μανιτάρια και ένα ψωμάκι εδώ πέρα της πλάκας και φυσικά μαυροπίπερο που θα ρίξουμε τώρα πάνω. Λοιπόν, γιατί αγαπάμε μαυροπίπερο και γουστάρουμε. Κάτσε να το ρίξουμε εδώ πέρα μπόλικο γιατί μας αρέσει κιόλας, όπως είπαμε. Εν τω μεταξύ τώρα έβλεπα Hunger Game και είπα ρε παιδί μου να πατήσω μια παύση να γυρίσει το βίντεο γιατί τώρα λείπουν και όλοι από το σπίτι. Οπότε είμαι μόνος και είμαι school. Ωραία, ρίξαμε και το μαυροπίπερο. Ας το κάπου εδώ αυτό να μην φαίνεται. Ναι, έβλεπα τα Hunger Games. Είδα το 1, είδα το 2, είδα το 3 το part 1 και τώρα βλέπω από το 3 το part 2. Εντάξει, οκ, θα το δώσω λίγο. Το έχω εδώ πέρα στην παύση. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν να τρώμε. Για να δω τώρα με το πιπέρι πως έγινε εδώ πέρα. Δυνατό θα γίνει με το πιπέρι σίγουρα. Για το ριζότο. Εντάξει, δεν θέλω να σας πω ότι τα σπάει, αλλά τα σπάει. Δείτε. Ριζότο. Έλα εδώ. Λοιπόν, τι έγινε αυτή η εβδομάδα. Καταρχάς να ξέρετε, ο υπολογιστής μου ανασένει, δηλαδή μπορώ να κάνω μοντάζ μέσα στον υπολογιστή επειδή μου και να ανεβάζω. Δεν τον έφτιαξα. Εκεί πέρα πήραξα κάτι, δουλεύει, προς το παρόν δουλεύει. Αν δεν δουλέψει θα το καταλάβετε. Θα δείτε πώς στο Facebook, στο Instagram, στο Snapchat, παντού. Οπότε προς το παρόν κάνουμε τη δουλειά μας. Το αμάξι που μου χάλασε μου κόστησε 200 ευρώ. Το έφτιαξε γι' αυτό. Πάνε 200 ευρώ. Οπότε και το αμάξι κομπλέ. Έχουμε αμάξι, έχουμε υπολογιστή, όλα καλά. Τώρα, όσοι με ρωτάτε αν θα φύγω στο εξωτερικό και δεν θα ξανακάνω βίντεο, όχι, δεν είπα εγώ αυτό το πράγμα. Είπα ότι σκέφτομαι να φύγω στο εξωτερικό, δεν είναι 100% σίγουρο, έτσι, λέμε τώρα έτσι, άμα βρω μια καλή δουλειά εδώ, μπορεί ρε παιδί μου να μείνω εδώ και με καλά λεφτά. Αλλά αν δεν βρω και κάτι, το ψάχνω και για το εξωτερικό ρε παιδί μου. Το σκέφτομαι πολύ να φύγω. Οκ, είναι δύσκολη απόφαση, τα διάβασα όλα τα σχόλιά σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη στήριξη. Πολλοί όσοι ήταν στο εξωτερικό μου στείλαν μήνυμα πριβέ και μου είπαν ρώτα μας ό,τι θέλεις, Γκάμπριελ. Θα σε εξυπηρετήσουμε εμείς, θα σου απαντήσουμε σε ό,τι θέλεις. Με εξυπηρέτησαν αρκετά παιδιά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το ενδιαφέρον. Μου είπαν κάποια πράγματα που δεν ήξερα τέλος πάντων. Και γενικά, πολλοί κόσμος προσφέρθηκε να με βοηθήσει. Το εκτιμώ πάρα πολύ, παιδιά. Πάρα πολύ. Σκοπός μου δεν είναι να φύγω στο εξωτερικό και να μην ξανακάνω βίντεο. Σκοπός μου είναι να πάω στο εξωτερικό, να βρω μια αξιοπρεπέστατη δουλειά τέλος πάντων, να κάνω τα βίντεο μου όσα προλαβαίνω ή ένα τη βδομάδα ή 2 ή 3 όπως κάνω τώρα ρε παιδί μου. Μακάρι να μπορώ να κάνω και 3. Αν μπορώ να κάνω 3, μεγάλη μου χαρά. Γιατί και εδώ πέρα που έχω την κανονική μου δουλειά, τα βίντεο, να απαντήσω στα σχόλια, να μοντάρω, να γυρίζω βίντεο, να κάνω 2 με 3-4 ώρες εγώ την ημέρα γυμναστική. Είναι πάρα πολλά ρε παιδί μου. Μου έρχονται πολλά. Εδώ οι φίλοι μου κάνουν παράπονο και λένε ότι δεν προλαβαίνουμε να σε βλέπουμε πλέον. Τέλος πάντων, εντάξει. Εγώ χαίρομαι αυτό που κάνω, μου αρέσει και φαίνεται και όλο ότι μου αρέσει ότι το κάνω. Που κάνω βίντεο εννοώ στο YouTube, το γουστάρω. Και φαίνεται ρε παιδί μου, εντάξει. Αλλιώς ανέβαζα ένα βίντεο τη βδομάδα ή ένα βίντεο στις 2 εβδομάδες. Θα μπορούσα να το κάνω και αυτό. Επίσης κάτι άλλο που σκέφτηκα και θέλω και τη γνώμη σου λίγο να μου γράψει οπωσδήποτε στα σχόλια. Κοιτούσα γενικά τα βίντεο μου, τα mukbang, τα massive και τα κανονικά τα βίντεο που έχω. Και γενικά βλέπω ότι πορώνεστε πάρα πολύ με τα massive. Πάρα πολύ όμως. Δηλαδή σας αρέσουν πάρα πολύ και φαίνεται και στις προβολές ρε παιδί μου. Οι προβολές από τα massive είναι
7.000 κάτι συνδρομητές έχω και οι προβολές στα Massive έχουν πάει και 9.000 και 10.000, δηλαδή και 8.000 και 7 και 6. Πάνε πολύ καλύτερα από όλα τα άλλα βίντεο. Μήπως θέλετε τη γνώμη σας, έτσι, να κάνω μόνο Massive στο κανάλι μου και να σταματήσω τα mukbang και τα κανονικά τα βίντεο, ή να κάνω, ξέρω εγώ, για παράδειγμα, μόνο mukbang και Massive, ξέρω εγώ, και να σταματήσω τα κανονικά τα βίντεο και να βγάζω κανονικό βίντεο, ξέρω εγώ, μία στο τόσο, ας πούμε, όποτε, ξέρω εγώ, θέλω. Εντάξει, αυτό τη μία θα βοηθήσει πάρα πολύ στο δικό μου το χρόνο, έτσι. Γιατί μεγαλώνει εδώ πέρα η ομάδα, περισσότερα σχόλια για απάντηση και εγώ έχω υποχρεώσει την καθημερινότητά μου. Πείτε μου λίγο εσείς τι θέλετε. Αν θέλετε και τα τρία, θα το παλέψω και για τα τρία. Έτσι. Εκτός αν μου τύχει κάτι εξτρά, ξέρω εγώ, με τη δουλειά μου, καμιά εξτρά δουλειά, ρε παιδί μου, που θα πρέπει να αφιερώσω περισσότερο χρόνο στη δουλειά μου. Εκτός άμα φύγω στο εξωτερικό, εκτός άμα καεί ο υπολογιστής, εκτός από αυτά, ρε παιδί, μία άμα αρρωστήσω, ρε παιδί μου. Εκτός από αυτές τις καταστάσεις, θέλετε 3 βίντεο την εβδομάδα, δηλαδή mukbang κάθε Τετάρτη, Παρασκευή κανονικό βίντεο και Κυριακή Massive, ή θέλετε, ξέρω εγώ, μόνο Massive ή μόνο mukbang και Massive και να σταματήσω τα κανονικά βίντεο και να ανεβάζω μία στο τόσο κανονικά βίντεο. Οπότε γράψτε μου ένα comment κάτω να μου πείτε τι γουστάρετε. Γιατί το ξέρω κι εγώ. Πολλοί με έχετε πει επίσης να κάνω vlog στο κανάλι μου. Το ξέρω ότι τα vlog έχουν πάρα πολύ απήχηση. Και είναι ωραίο, ρε παιδί μου, να γυρνάς έξω με την καθημερινότητά σου, να δείχνεις πράγματα, μέρη, γενικά το τι κάνεις, που περνάς τον χρόνο σου. Είναι ωραία φάση. Πραγματικά δεν τα αποκλείω τα vlog, δεν τα απορρίπτω. Απλά νομίζω ότι δεν θα τα επεξέλθω, νομίζω έτσι, δεν ξέρω. Δεν έχω δοκιμάσει ποτέ να κάνω vlog. Έχω κάνει στο κανάλι μου πραγματικά ένα vlog. Νομίζω. Ή ένα ή δύο, δεν θυμάμαι. Ένα που είμαι στο δημοτικό σχολείο που δείχνω ένα παλιό βίντεο, τέλος πάντων. Αυτό δεν έχω κάνει vlog στο κανάλι μου γενικά. Ναι, δεν έχω κάνει, όντως. Και μου λέτε πάρα πολύ, κάνε vlog. Μπορεί να κάνω vlog να πάει καλύτερα το κανάλι μου από ό,τι πάει τώρα, ας πούμε. Έτσι, να πάει στα ύψη, ας πούμε, γιατί αρέσει τον κόσμο πολύ vlog. Ας πούμε, βλέπω και τον Πάνο, ας πούμε, που κάνει vlog και γίνεται χαμούλη στο κανάλι του, ρε παιδί μου. Μπορεί να πάει καλύτερα. Νομίζω έχουν την εντύπωση ότι δεν το έχω, ρε παιδί μου. Ότι δεν ξέρω, ρε παιδί μου. Πείτε μου κάτω στα σχόλια τι γουστάρετε. Θέλετε μήπως, πάει και αυτή η περίπτωση, να σταματήσω κανονικά τα βίντεο και να βάζω ένα vlog, ξέρω εγώ, στη θέση του. Γιατί να βάζω κανονικά βίντεο που μιλάω, ξέρω, που κάνω το my first time, ξέρω εγώ, αγαπημένες ταινίες, αγαπημένες σειρές. Τι να βάζω τέτοια βίντεο, να κάνω vlog εκείνη την ημέρα. Έτσι, από όλη τη βδομάδα, ξέρω εγώ, μια σούμα, ρε παιδί μου, το πώς περνάω και πώς γουστάρω και πώς κάνω τη μέρα μου. Και να το βλέπετε, τι θέλετε. Αυτό είναι μια καλή λύση, τώρα το σκέφτηκα. Επιτόπου. Επίσης την Κυριακή που μας πέρασε, κάναμε στο κανάλι του Πάνος Dent Game. Ο Πάνος έχει ένα κανάλι, το Πάνος Dent Vlog, το Πάνος Dent Tube και το Πάνος Dent Game. 3 κανάλια. Κάναμε στο κανάλι του το Game ένα live μαζί. Θα σας έχω το link από κάτω να το τσεκάρετε. Παίξαμε εκεί πέρα FIFA, γενικά έτσι πόρος, ρε παιδί μου, ωραία περάσαμε. Εν τω μεταξύ πήγαμε να γυρίσουμε και ένα ακόμα βίντεο. Ένα gameplay, ρε παιδί μου, μαζί με τον Πάνο. Αλλά ρε παιδιά, πραγματικά το γυρίσαμε 4-5 φορές και δεν γράφτηκε σωστά καθόλου, ρε παιδιά. Είχε πρόβλημα, δεν ξέρω τι κολούσε. Ήταν πολύ βαρύ, ήταν το NBA. Το 17 το καινούργιο, παιδιά. Πραγματικά δεν έχω παίξει ποτέ στη ζωή μου NBA. Δηλαδή, έπαιζα, το μόνο, ας πούμε, που έχω παίξει και έχω πορωθεί πάρα πολύ ήταν το Pro Evolution, ας πούμε. Δηλαδή, ήμουν φαν, ας πούμε, του Pro Evolution και δεν είμαι σχετικός με ποδόσφαιρο, είμαι άσχετος τελείως. Δεν ξέρω ποιος παίζει πού, ποιος είναι προπονητής, δεν ξέρω τίποτα. Αλλά παιδιά, παίξαμε NBA. Είναι τόσο πόρος, ρε παιδιά, είναι τόσο τέλειο. Δηλαδή, καραγουστάραμε, όχι απλά γουστάραμε. Και βγήκαν τόσο τέλεια τα γυρίσματα. Και δεν γράφτηκε το gameplay, ρε παιδί μου. Δηλαδή, είχαμε πρόβλημα την μια φορά, ας πούμε, ξέρω εγώ, ήταν πολύ βαρύ σαν παιχνίδι. Κατεβάσαμε τα γραφικά, κατεβάσαμε πράγματα, ξέρω εγώ, το κάναμε απλό, ξέρω εγώ. Αλλά δεν γραφόταν το ρημάδι, ρε γάμο. Αλλά θα το ξαναπάμε. Κοίταξτε, εγώ επειδή γούσταρα τη φάση με το NBA, με τον Πάνο εκεί πέρα και γενικά παίζαμε ωραία, ρε παιδί μου. Και άμα δείτε και το live, που παίζαμε έτσι και καράτε μαζί, παίξαμε και ένα καράτε το. Νομίζω με Batman, Superman, ξέρω εγώ, της Marvel. Όχι της Marvel, της. Πώς λέγονται οι άλλοι, ρε. Τέλος πάντων, οι άλλοι χαρακτήρες, όχι η Marvel. Με Batman, Superman και τα λοιπά.
Γενικά πέρασα πολύ ωραία, γενικά το γούσταρα πάρα πολύ, ρε παιδί μου. Ήταν ωραία φάση. Και το ψήνω έτσι να κανονίζουμε έτσι μια φορά στο τόσο, να πηγαίνω σπίτι, να ράζουμε, να παίζουμε κάνα game. Και να κάνουμε και κάνα gameplay εννοείται. Ήταν καλή φάση. Οπότε θα βάλω το link από το live κάτω. Να το δείτε και εσείς να μας πείτε αν μας άρεσε αυτή η φάση, ξέρω, που κάναμε. Τώρα, στο σημερινό βίντεο τι σκέφτηκα να κάνουμε. Επειδή βλέπω στον εαυτό μου κυρίως ότι δεν μπορώ να διαχειριστώ καμιά φορά σωστά το χρόνο μου και πιστεύω ότι ο περισσότερος κόσμος δεν μπορεί να διαχειριστεί σωστά το χρόνο του, υπάρχει ένα πρόβλημα προς αυτό. Δηλαδή, θες ας πούμε να συγκεντρωθείς στη δουλειά σου, είσαι σπίτι και έχεις να κάνεις εργασία από τη δουλειά σου για το σπίτι. Λες ρε παιδί μου, για παράδειγμα, θα δω μια σειρά. Ξεκινάς να βλέπεις σειρά, θα δεις ένα επεισόδιο και μετά πιάσεις δουλειά, λες. Ξεκινάς να βλέπεις το ένα επεισόδιο, μετά κολλάς, βλέπεις δεύτερο, βλέπεις τρίτο, βλέπεις τέταρτο και η δουλειά σου μένει πίσω, ρε παιδί μου. Οπότε αυτό δεν είναι σωστή διαχείριση. Δεν ξέρω, για παράδειγμα, είσαι μαθητής. Έτσι, λες, θα κάτσω λες πρώτα να μπω λίγο Facebook, θα μπω μισή ώρα Facebook λες και μετά θα πιάσω να διαβάζω. Έλα όμως που κάθεσαι 1 και 1,5 και 2 ώρες στο Facebook και χάνεις χρόνο από το διάβασμά σου. Οπότε θα σας πω τι λύση έχω βρει εγώ για μένα ώστε να διαχειρίζομαι καλύτερα το χρόνο μου. Δεν το τηρώ 100% αλλά το τηρώ καλύτερα από πριν, δηλαδή, και έχω δει καλύτερα αποτελέσματα σε μένα, ρε παιδί μου, οπότε θα το μοιραστώ αυτό με εσάς. Καταρχάς η μία λύση είναι η εξής. Έχω πάρει ένα ημερολόγιο και σημειώνω μέσα την ημέρα μας, με το που σηκώνομαι, ρε παιδί μου, το τι θα κάνω. Λέω, ρε παιδί μου, έχω να κάνω π.χ. να δουλέψω τέλος πάντων, έχω να κάνω μοντάζ, έχω να κάνω γύρισμα, έχω να κάνω γυμναστική. Τα βάζω όλα σε μια σειρά. Δηλαδή, πολλές φορές μου έχει τύχει να βλέπω π.χ. τώρα μια σειρά, ας πούμε, ρε παιδί μου, τέλος πάντων, να ξεκινάω μια σειρά να βλέπω και να πω εντάξει, θα δω 1-2 επεισόδια και μετά θα κάνω γυμναστική. Αλλά τα 2 επεισόδια γίνονται 3-4, ας πούμε, πορώνω με τη σειρά και θέλω να δω και παρακάτω. Και η γυμναστική πάει αργά και μπορώ να κάνω γυμναστική το βράδυ 12 η ώρα, ας πούμε, ρε παιδί μου, τι να κάνω στις 10 που ήταν να κάνω τέλος πάντων. Και αυτό δεν είναι καλό, ρε παιδί μου, γιατί δεν διαχειρίζομαι σωστά το χρόνο μου και πάω πίσω σε κάποια άλλα πράγματα. Οπότε έχω πάρει ένα ημερολόγιο. Μισό λεπτό να φάω τώρα. Το έχω οργανώσει μέσα, γράφω. Θα ξυπνήσω το πρωί τάδε ώρα. Θα φάω πρωινό, ξέρω εγώ. Θα κάνω γύρισμα. Λέμε ένα παράδειγμα τώρα, έτσι. Παράδειγμα σας αναφέρω, γιατί δεν είναι έτσι ακριβώς το πρόγραμμα, είναι λίγο πιο χειρότερο. Θα κάνω γύρισμα 3/4 για παράδειγμα. Μετά το γύρισμα θα το κάνω μοντάζ π.χ. 5 ώρες, λέω τώρα, έτσι. 5 ώρες. Μετά θα μπω λίγο Facebook, ξέρω εγώ, από τότε μέχρι τότε. Εντάξει, το Facebook το έχω ανοιχτό γενικά, ρε παιδί μου. Δηλαδή, αν βρω εκεί πέρα έτσι λίγο να χαλαρώσω, το κάνω. Ας πούμε, βγαίνω λίγο εκτός προγράμματος, μπαίνω λίγο έτσι, μπαμ στο Facebook να απαντήσω κανένα σχόλιο ή σε κανένα μήνυμα. Και το διοργανώνω έτσι. Και μου έχει φέρει πολύ καλά αποτελέσματα, γιατί δεν μπορώ να, ας πούμε, εγώ που μπορώ πολύ με τις σειρές και τις ταινίες. Π.χ. τώρα με τα Hunger Games, εντάξει, έχω φάει ένα σκάλωμα, ρε παιδί μου. Δηλαδή είδα το 1, στο καπάκι είδα το 2, ας πούμε. Δηλαδή, ενώ είχα να κάνω άλλη δουλειά, έτσι είναι ταυτόχρονα. Οπότε έχω πάρει αυτό το ημερολόγιο και γράφω κάθε μέρα τι θα κάνω και ποιες συγκεκριμένες ώρες το κάνω. Για να μην ξεφεύγω εκτός προγράμματος. Βγαίνω πάλι εκτός προγράμματος, αλλά δεν βγαίνω τόσο όσο έβγαινα και πριν. Επίσης, μια άλλη λύση ποια είναι. Πω τώρα αμέσως. Παιδιά, πραγματικά το ριζότο είναι κορυφαίο, ειδικά τα μανιτάρια μέσα το συζητάμε. Μπορώ να πω ως τώρα το αγαπημένο μου challenge είναι τα μακαρόνια, τα μανιτάρια. Βασικά τα περισσότερα είναι, βασικά όλα είναι, και τα μακαρόνια ήταν. Δεν έχω παράπονο, απλά όπως γνωρίζετε όλοι όσοι βλέπετε τα Massive, μετά από κάποιο σημείο και μετά αηδιάζει λίγο. Αλλά anyway. Λοιπόν, μία άλλη λύση για να διαχειρίζεις τον χρόνο σου είναι με το κινητό σου. Να βάζεις αφυπνίσεις, να λες π.χ. ας πούμε, έτσι, 9 το πρωί με 5 με δουλειά. Οκ, αυτό το ξέρεις ούτως ή άλλως, σηκώνες, έτσι. Ωραία. Μετά τη δουλειά θα κοιμηθώ, ξέρω εγώ, 1 ώρα, μισή ώρα, ξέρω εγώ, πόσο χρειάζεται ο καθένας. Εγώ τυχαίνει και καμιά φορά κοιμάμαι μισά ώρα, ίσα να χαλαρώσω το κεφάλι μου, ας πούμε, ρε παιδί μου. Θα κοιμηθώ 1 ώρα, μισή ώρα, θα ξυπνήσω στις 6. Ας πούμε, θα ξυπνήσω στις 6. Θα κάνω γύρισμα 6 με 7. Το γράφω.
Εντάξει, μπορώ να τελειώσω νωρίτερα το γύρισμα. Έτσι, αν τελειώσω το νωρίτερα το γύρισμα, θα μπω Facebook για παράδειγμα. Μετά, μόλις τελειώσω το γύρισμα, βάζω π.χ. 9 με 12 θα κάνω μοντάζ. Και οπότε πάει έτσι όλη η μέρα μου. Δηλαδή, με πρόγραμμα. Αν δεν βάζεις πρόγραμμα γενικά στη ζωή σου, χάνεις πολλά πράγματα. Δηλαδή, με έστρωσε κατά έναν τρόπο, να σου πω την αλήθεια, γιατί αφοσιώνομαι πάρα πολύ σε άλλα πράγματα και δεν συγκεντρώνομαι σε αυτά που πρέπει. Και καμιά φορά χάνω την μπάλα. Οπότε για να μην χάνω την μπάλα, έχω πάρει ένα ημερολόγιο. Εντάξει, το 16 και το 17 πήρα για την επόμενη χρονιά. Στο οποίο μέσα γράφω τι θα κάνω όλη την ημέρα. Εντάξει, αυτό σε περιορίζει λίγο, γιατί π.χ. λες θα δω μια σειρά, ας πούμε, ξέρω εγώ έτσι, και θες να κάτσεις να δεις κι άλλη για να χαλαρώσεις. Όχι, δεν θα δεις κι άλλη. Εκεί θα πας να κάνεις τη δουλειά σου. Πας να διαβάσεις μετά. Γιατί άμα κάτσεις να βλέπεις, οι σειρές δεν τελειώνουν. Η σειρά τη δεις και μετά, ας πούμε. Το διάβασμα όμως πρέπει να διαβάσεις, ας πούμε, ή πρέπει να κάνεις συνεργασία από τη δουλειά που έχεις για το σπίτι, για να είσαι μετά κομπλέ, ρε παιδί. Μετά δες όλη τη σειρά, όλο τον κύκλο, αν θες. Πραγματικά δεν έχω να πω τίποτα για το ριζότο. Είναι το πιο κορυφαίο ριζότο νομίζω που έχω φάει, έτσι. Δεν ξέρω, είναι πολύ τέλειο. Πολύ μου άρεσε σήμερα. Έχω ξαναφάει νομίζω σε ένα βίντεο ριζότο. Έχω χάσει λίγο την μπάλα με τόσα φαγητά. Και ναι. Και γενικά αυτή πιστεύω είναι μια καλή λύση στο πώς να διαχειρίζεις τον χρόνο σου. Εγώ γενικά στα ραντεβού μου αργώ. Και αυτό γιατί διαχειρίζομαι σωστά τον χρόνο μου. Τα κάνω όλα τελευταία στιγμή. Έρχεται π.χ. έχω 9 η ώρα ραντεβού με τους φίλους μου και βγαίνω κατά τις 9.30, ας πούμε 10 παρά. Γιατί μαλακίζομαι τις προηγούμενες ώρες, τέλος πάντων. Ή θα απορροφώ εκεί πέρα με κάνα βίντεο στο YouTube, ή θα δω καμιά σειρά, ή θα δω καμιά ταινία. Και χάνω τον χρόνο μου έτσι και δεν προλαβαίνω να πάω στην ώρα μου, ξέρω εγώ, στα ραντεβού μου. Γενικά αυτό το έχω, αργώ πάντα στα ραντεβού μου. Είμαι λίγο ακραίος. Δηλαδή, όταν θα πούμε 9 η ώρα, εγώ θα είμαι 9.30-10 παράκι. Αλλά σιγά σιγά πιστεύω το στρώνω κι αυτό. Και νομίζω καλυτερεύει και εμένα, ας πούμε, σε αυτό το πράγμα. Γιατί προλαβαίνω να κάνω πράγματα τα οποία με αγχώνουν στο τέλος και λέω χωρεγαμώ που θα το τελειώσω τώρα αυτό. Ενώ με αυτό είναι το θέμα του χρόνου, ρε παιδί μου, κάπως. Απλά θέλει να είσαι εκεί όμως, να το γράφεις. Αν δεν το γράφεις και το παραμελήσεις, θα ξανακυλήσει τα ίδια. Οπότε, καλό θα είναι να αφιερώνετε περίπου την ημέρα σας 10 με 15 λεπτά, ξέρω εγώ, άντε και 20, για να γράψετε τι θα κάνετε όλη τη μέρα σας. Αυτό είναι το μόνο. Και μετά, εντάξει, δεν χρειάζεται τα συνέχεια, τα θυμάσαι κιόλας μετά, ρε παιδί μου, από την πόνη σου μυαλό σου, αλλά πρέπει να το πεις. Εγώ, ειδικά από μαθητές που μιλάω καμιά φορά μέσα, τους βλέπω όλους συνδεμένους μέσα. Μπορώ να την ξεφεύγουν το Facebook και όλα αυτά εδώ πέρα, σε τραβάνε, ρε. Instagram, όλα αυτά εδώ πέρα, σε παίρνουν πολύ από το χρόνο. Σκεφτείτε παλιά, εμείς που δεν είχαμε ούτε Facebook, και όσοι τα πρόλαβαν και βλέπετε τώρα το κανάλι μας με αυτό το βίντεο, όσοι δεν είχαμε Facebook, καταρχάς δεν είχαμε τέτοια κινητά, έτσι. Δεν υπήρχε κινητό Android τότε που να μπεις Facebook επί τόπου. Ήταν, ρε παιδί μου, η φάση διαφορετική. Δηλαδή, κάναμε πολύ διαφορετικά πράγματα. Δηλαδή, έζησα και αυτά τα χρόνια που δεν είχαμε αυτές τις ανές, ας πούμε. Σκεφτείτε, εμείς τότε, ρε παιδί μου, δεν είχαμε προγράμματα που δίνει τώρα, ας πούμε, π.χ. WhatsApp, 600 λεπτά προς WhatsApp, 600 λεπτά προς email. Δεν υπήρχαν τέτοια. Ό,τι κάρτα έβαζε, αυτό κατανάλωνε. Στο μήνυμα έκανε, ξέρω εγώ, 0, τόσο. Το λεπτό, ας πούμε, χρονόταν τόσο. Δηλαδή, αυτά ήταν, δεν είχε προσφορές τα παλιά. Τώρα εκεί πέρα δίνουν αβέρτα. Άντε με τις ώρες στο τηλέφωνο, άντε με τις ώρες στο Facebook. Ενώ παλιά βγαίναμε τις περισσότερες βόλτες. Ενώ τώρα με όλα αυτά. Καλά, εντάξει, εμένα είναι και η φάση που κάνω βίντεο στο YouTube. Οπότε φυσικό και επόμενο να θυσιάζω περισσότερο χρόνο στο Facebook και στα social media. Λογικό το βλέπω. Τέλος πάντων. Φτάσαμε και στο τέλος, κάσα να φάω και τις άλλες μπουκές.
Anyway, παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Ελπίζω με αυτό, με το χρόνο για το πώς να τον διαχειρίζεστε, να σας βοήθησα λιγάκι και να το κάνετε. Και θέλω να μου γράψετε μελλοντικά ή να μου στείλετε ένα μήνυμα να μου πείτε αν όντως βοήθησε αυτό το κόλπο. Γιατί και εγώ αυτό κάνω, ρε παιδί μου. Ή με το κινητό θα βάζω υπενθυμίσεις ή θα γράφω πάνω στο σημειωματάριο και για να τα θυμάμαι, τέλος πάντων. Μπορείτε να κάνετε μία εγγραφή στο κανάλι μου στο YouTube, να κάνετε ένα like σελίδα μου στο Facebook, να ακολουθήσετε Twitter, Instagram, Snapchat, παντού. Σκουλ!